Η ώρα της εκκίνησης λοιπόν, ο Αλκασίμι είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα σφίξει το χέρι του της Ελλάδας, ο Αντώνης Σαμαρά. Το χειροκρότημα όλων μας αξίζει σε όλους τους αθλητές οι οποίοι κινούν το 51ο Ράλι Ακρόπολης. Έχουν 306 πολύ σκληρά δύσκολα αγωνιστικά χιλιόμετρα και είναι η στιγμή της εκκίνησης. Σκοτ Μάρτιν, ο συνοδηγός του Αλκασίμι, θα δώσει το βιβλίο και θα είναι έτοιμος. Χειροκροτήματα. Θα μπει και ο συνοδηγός στο αυτοκίνητο, ο Βρετανός, ο Σκοτ Μάρτιν. Με εμπειρία σε άλλους οδηγούς στο παρελθόν όπως ο Μάρκ Χίγκινς και ο Μάτιου Βίλσον, ο Σκοτ Μάρτιν συνεχίζει την παράδοση που θέλει πολλούς έξυπνους Βρετανούς συνήθως συνοδηγούς να καθοδηγούν οδηγούς από τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Αυτή είναι λοιπόν η εικόνα εκκίνησης του 51ου Ράλι Ακρόπολης, του Ράλι των Φρεών, έδωσε την σημαία της εκκίνησης στον Αλκασίμι.